Ο μεγαλύτερος φόβος που έχουν όλοι οι ασθενείς που έρχονται να συζητήσουμε και να πραγματοποιήσουν ρετινοπλαστική είναι να μην δείχνουν χειρουργημένοι. Έρχονται πάρα πολύ χαρακτηριστικά και μου λένε: σε παρακαλώ, δεν θέλω να έχω μύτη Michael Jackson. Πώς δείχνει όμως μια χειρουργημένη μύτη? Η χειρουργημένη μύτη έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Πρώτον, είναι πάρα πολύ μικρή. Δεύτερον, είναι πάρα πολύ στενή. Ονομάζεται pencil nose. Τόσο στενή όσο ένα μολυβάκι. Τρίτον, η καμπύλη της μύτης είναι πάρα πολύ έντονη. Το λέμε πλαγιά του σκι. Ski slow. Τέταρτον, ειδικά στο ακρορρήνιο, ο χειρουργός έχει αφαιρέσει πάρα πολύ έντονα τους λεγόμενους κάτω πλάγιους χόνδρους και το κάνει αυτό που ονομάζουμε pinched nose. Πάρα πολύ στενή μυτούλα. Έτσι ώστε να δείχνει σαν τη μυτούλα του Πινόκιο. Και τέταρτον, φυσικά, αυτό που ονομάζω εγώ Miss Piggy ή γουρουνίτσα, ανασηκώνουν δηλαδή το ακρορρήνιο πάρα πολύ, με αποτέλεσμα όταν κάποιος κοιτάζει τη μύτη από μπροστά και το πρόσωπο μπροστά να βλέπει μόνο δύο ρουφούνια. Όποιος με ξέρει γνωρίζει ότι όλο μου το είναι το έχω αφοσιώσει στο να κάνω φυσικές μύτες. Θέλω να διατηρείτε τη φυσιογνωμία σας, να σας βλέπουν φίλοι, συγγενείς και γνωστοί και να λένε κάτι έχει αλλάξει, κάπως έχει ομορφύνει, αλλά να μην καταλαβαίνουν ότι έχετε κάνει ρινοπλαστική. Όχι γιατί είναι ταμπού, απλά επειδή μας αρέσει η φυσικότητα.